Συγγνώμη, είναι κανείς εδώ? Έχουν πάει πολύ πιο βαθιά στον βάλτο. Πρόβλημα! Πρόσεχε, Λαβάλ. Μα, μπαμπά! Οι βάρκες μας δεν είναι σαν αυτές των κροκοδίλων και ο βάλτος δεν είναι φίλος μας. Λίγοι από μας μπορούν να κολυμπήσουν. Πάνω στην ώρα. Ποιος μίλησε για κολύμπι? Έλα! Πρέπει να σταματήσουμε τους κροκόδιλους. Λιοντάρια! Στον αέρα! Και σε μικρές βάρκες! Κι άλλη μάχη! Οι πίθηκοι δεν θα πάνε πουθενά! Ας επιτεθούμε στα λιοντάρια! Πάμε προς τα δέντρα. Εκεί η ναυαρχίδα του Κράγκερ δεν μπορεί να μας ακολουθήσει. Επιτεθείτε με τις βάρκες! Λίγο πιο κοντά. Φίλε, τι κάνεις? Έχουμε παγιδευτεί όλοι! Όχι πια. Τέλειο! Πάρα πολύ κροκόδιλοι. Πρέπει να μπούμε πιο βαθιά στο βάλτο. Λέτε να τους χάσαμε. Τελικά ίσως να μην γνωρίζουν και τόσο καλά το βάλτο τους. Όχι. Οι κροκόδιλοι ξέρουν καλά το βάλτο τους. Ελάτε, πρέπει να σας βγάλουμε από εδώ. Είναι δύσκολο, πολύ δύσκολο. Ενεργοποίησε το τούρμπο που μόλις εγκατέστησα. Το ποιο? Το νέο διακόπτη στο πιλωτήριό σου. Δουλεύει! Κι άλλη δύναμη! Λοιπόν, τα τελευταία σου λόγια, λιοντάρι! Ναι, τελικά αυτοί οι γορίλες πετάνε. Όχι πάλι. Από εδώ, Κρουκ! Ωραία. Πάνω στην ώρα ήρθατε για να με σώσετε. Αυτός είναι ο βάλτος μου! Δεν μπορώ να κρατηθώ! Όχι! Δεν ξέρω κολύμπι! Όχι χαρούμενος!
Ακόμα δεν ξέρω, Κολύμπη! Κανείς! Αυτά τα φυτά, αν μπορούσα να πιάσω ένα! Το πιάσα! Ούψ! Πήγα κάπως ψηλά, Εδώ είσαι, Λαβάλ. Χρειάζομαι λίγο μικρότερα φυτά. Τέλεια. Κάπου θα υπάρχει ξηρά εδώ τριγύρω. Κράγκερ! Αυτό είναι διασκέδαση. Μου θυμίζει ένα παλιό ποιηματάκι που λέγαμε παιδιά. 4 μικρά φυτά σε κρατάνε καθαρό. Μα αν το ένα σκάσει θα πέσει στο νερό. 3 μικρά φυτά σε κρατάνε καθαρό. Σταμάτα να λες ποίηματα και έλα να με αντιμετωπίσεις. Μόλις βρω ξηρά όμως. Ω ναι, και πώς πήγαινε μετά να δεις? Όχι. 2 μικρά φυτά θα πέσεις μέσα στο νερό. Όχι, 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 όχι. Ναι, ναι, ναι. Ξέρεις, μπορώ να το κάνω όλη μέρα αυτό. Αλλά δυστυχώς όλα τα όμορφα πρέπει να έχουν ένα τέλος. Όχι, μη. Κράγκερ! Το ήξερα πως είναι ριχά. Απλά σε πείραζα. Δεν σου αρέσουν οι πλάκες? Όχι, όχι πάλι την ουρά! Σταμάτα! Έρις, από εδώ! Λαβάλ, τι κάνεις με τη βάρκα του Κράγκερ? Απλά τον βοηθάω να δει με διαφορετικό μάτι τον βάλτο του. Κράγκερ! Αστείο, όλο αυτό ξεκίνησε επειδή ο Κράγκερ έκοψε ένα δέντρο. Τώρα φαίνεται πως όλα τα δέντρα του κόσμου πήραν την εκδίκησή τους. Κράγκερ! Σήμερα αποδείξαμε πως καμιά πρόκληση δεν είναι τόσο μεγάλη και κανένας βάλτος τόσο βαθύς όταν οι φυλές του Τσίμα είναι ενωμένες για το Τσίμα! Παιδιά! Παιδιά! Ποτέ δεν θα καταλάβω αυτά τα παιδιά. Δεν το πιστεύω πως άφησες τις μαϊμούδες να σε νικήσουν στο βάλτο σου. Δική σου ιδέα ήταν να τους παγιδέψουμε στο βάλτο. Δεν ήξερα ότι πετάνε. Επιπλέον, εσύ είσαι ο αρχηγός της φυλής. Δικές σου είναι οι αποφάσεις. Ξέρεις κάτι, έχεις δίκιο. Δικές μου είναι οι αποφάσεις. Και τώρα που είμαι ελεύθερος, αποφασίζω ότι χρειάζεσαι λίγο ακόμα χρόνο πάνω στο δέντρο. Τα λέμε, αδερφούλα. Ας με βοηθήσει κάποιος, σας παρακαλώ. Κάποιος. Παρακαλώ. Κανείς. Είπες πως χρειάζεσαι βοήθεια. Λόβαρ. Όχι. Εκτός από σένα. Μπορεί να μην έχω τη δύναμη να σε κατεβάσω από το δέντρο, αλλά θα σου κάνω τον καλύτερο καθαρισμό δοντιών. Δεν χρειάζεται. Είμαι εντάξει. Και θα είσαι ακόμη καλύτερα μόλις τελειώσω. Ξέρεις ποιος είναι ο καινούριος φίλος μου? Δεν με νοιάζει.
Απλά σταμάτα. Σκέψου, ψηλός, σκοτεινός και ίσως λίγο όμορφος, αν μπορούσες βέβαια να δεις το πρόσωπό του. Σωστά μάντεψες, ο σκερός άνεμος. Αλήθεια, ξέρω τα πάντα γι' αυτόν. Αλλά μου ζήτησε να μην πω τίποτα. Οπότε, συγγνώμη φίλε, αλλά έχω πάρει όρκο. Υπάρχουν όμως τόσα που μπορούμε να συζητήσουμε. Όχι! Κράκερ!